Ο μικρός Γιωργάκης ζούσε σε ένα ορεινό χωριό με τους γονείς του. Ήταν μοναχοπέδι και του είχαν όλοι μεγάλη αδυναμία. Το Πάσχα ο νονός του, μαζί με τη λαμπάδα και ένα ζευγάρι παπούτσια, του έφερε και ένα σοκολατένιο αυγό. Ο Γιωργάκης ξετρελάθηκε. Το αυγό ήταν τόσο μεγάλο που μεγαλύτερο δεν είχε ξαναδεί. «Θα έχω να τρώω για πολλές μέρες», φώναξε με χαρά. Σε λίγο όμως, αφού προβληματίστηκε για κάποια λεπτά, πηγαίνει στη μαμά του και τη ρωτάει: «Μαμά, σε όλα τα παιδάκια αρέσει σοκολάτα?» Βέβαια σε όλα», του απάντησε εκείνη. Τότε μαμά, άκου τι σκέφτηκα. Από το αυγό που μου έφερε ο νονός θα κρατήσω λίγο για μένα, λίγο θα δώσω σε σένα και στον μπαμπά και το υπόλοιπο θα το πάω στα φτωχά παιδάκια που δεν μπορούν να πάρουν τέτοια πράγματα». Η μαμά του χάιδεψε τα μαλλιά και του χαμογέλασε. «Καλά το σκέφτηκες, Γιωργάκη μου, μπράβο σου», του είπε. Και η ψυχή της γέμισε με αγάπη, καμάρι, αλλά και αισιοδοξία ότι το παιδί της είναι σε καλό ή μάλλον σε γλυκό δρόμο.